να κάνει αυτή που πρέπει. Ο κόσμος διαπίστωσε, το ξέρεις εσύ ότι στην Ευρωζώνη μπήκαμε δανειζόμενοι, δανειστήκαμε χρήματα και αυτοί οι οίκοι που μας λογάνε και... Ότι έχει ζητεύσει και σε πόστο κόμματος. Αυτό ήταν το ένα δάνειο που δανειστήκαμε για να... Και βέβαια, και αφού δανειστήκαμε... ήταν σύμβουλος του Σιμίτη. Βεβαίως. Να πάρουμε κι άλλο δάνειο, εκατοντάδες εκατομμύρια ευρώ, αρχίζω να ερμηνεύω κατά κάποιο τρόπο, ο οποίος είπε ότι αυτοί που τα πήραν τα χρήματα, εννοεί και σε εταιρείες που μέσα του και αυτοί που πήραν η χώρα από το οικονομικό σε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι πήραν τα μεγάλα έργα τις εγκαταστάσεις στο κέντρο τοξοβολίας, μήνυα. Τι στήχησαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες δεν γνωρίζουμε ούτε και σήμερα. Κανένας δεν ξέρει πόσο στήχησαν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Αυτά λοιπόν τα χρήματα των Ολυμπιακών Αγώνων πήγαν σε κάποιοι, ίσως θα προσδοκούσαν ότι θα τα γύριζαν στην ελληνική αγορά, αλλά όχι. Παναγία μου, φόρτισε τον κόσμο να ψηφίσει. Αυτό έχω να πω. Λέω κουμέντο εδώ στον κόσμο, εάν δεν το πει, αυτή τη στιγμή δεν μιλάμε, μιλάμε για νέο Πασόκ. Τον κύριο ο Ανδρέας Παπανδρέου του 1974 και του 1000. Δηλαδή η ιστορία επαναλαμβάνεται ότι πήγαν σύμβουλοι στον κύριο Τσίπρα. Έχω εδώ κόσμος για την κυρία Δούρου, για την περιβόητη βουλευτή Τσίπρα. Στο βιογραφικό της που έχει στην προσφέρεια. Είναι υποψήφια βουλευτής. Είναι βέβαια, είναι. Είναι, αλλά βέβαια. Ήταν και βουλευτής. Δεν νομίζω. Ήταν, ναι. Έχει αποκρύψει τη συνεργασία της με το Ινστιτούτο αμαρτωλή περίοδο. Στη συνέχεια επιβεβαιώσει το site με τις παραπλανητικές δικαιολογίες που επικαλείται για την πρόσληψή της. Για πες τα, Αντώνη. Το οποίο δεν απαντά είναι γιατί έχει με το Ινστιτούτο αυτό. Στην πιθανότερο από τη στιγμή που η ίδια θεωρεί ότι όλα έγιναν αξιοκρατικά. Το θέμα θα έχει εξέλιξη και θα εξελιχθεί σε μείζον από ηθικής και πολιτικής πλευράς τόσο για το ΣΥΡΙΖΑ όσο για την κυρία Χατζόπουλου. Το λόγο του αληθές, η σημερινή βουλευτής, εκτός από τη συνεργασία της με τον εξαπολύτω του τότε Υπουργού Εθνικής Άμυνας Γιάννη Δρόσου, που ήταν επικεφαλής του κ. Τσοχατζόπουλου, Βαγγέλη Χωραφά, ο οποίος στηρίζει τώρα κιόλας τον ΣΥΡΙΖΑ. Ο κύριος Χωραφάς ήταν με τον κύριο Δρόσο, στον οποίο ο Τσοχατζόπουλος η θέση του αναπληρωτού της βιομηχανίας, έρευνας και τεχνολογίας, λάμβανε μέρος και στις σκέψεις με άλλες εργαστήρια του Ινστιτούτου. Εμφανώς βέβαια αμήχανη κυρία Δούρα, αναφερόμενη στην αποκάλυψη αυτή, έκανε λόγο για δημοσίευα μέχρι το σύμπαν ολόκληρο, ούτε θα εργαζόμαστε σε έναν χώρο μόνο αν οι υπουργοί ήταν της αρισκίας μας. Το συγκεκριμένο Ινστιτούτο δεν είναι του Άκη Τσοχατζόπουλου ή του Γιάννου Παντονίου, αλλά ανήκει στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, λέει η κυρία Δούρα, και θα βοηθήσει όσοι ήθιστε. Κάθισα αυτά τα 2 χρόνια που δούλεψα ως αναλήτρια, δεν είχα δει ποτέ τους υπουργούς, αλλά γνώρισα πολύ σημαντικές προσωπικότητες, συνεργαστήκαμε και έμαθα αρκετά πολύ πια. Αυτά είναι που δηλώνει η κυρία Δούρου στο διάστημα 2000, τους οποίους και λοιπά ο ΣΥΡΙΖΑ για τους γνωρίζοντες δεν σταθούν. Προσπαθεί καταρχάς, σύμφωνα το ίδρυμα αυτό είναι, μάλλον διέπεται από το νομικό πλαίσιο ιδιωτικού δικαίου, εποπτευόμενο από το Εθνικής Άμυνας, ιδρύθηκε το 2009 από το Επταμελές Διοικητικό Συμβούλιο. Η χρηματοδότηση του προέρχεται μέρος των λειτουργικών των εξόδων, καλύπτεται από σε εθνικά και ευρωπαϊκά ερευνητικά θέματα, είναι εμφανής. Ότι το Ινστιτούτο ναι μεν υπάγεται στο Υπουργείο, αλλά στην πραγματικότητα αποτελεί τσιφλικό. Κατά δεύτερον, η κυρία επί τη βάση του πτυχίου της και μόνο, ποιος έκανε την επιλογή, το λόγο. Η ίδια διατείνεται ότι δεν τη βοήθησε αν πολέματος συμμετέρων των φίλων του κυρίου. Στο γεγονός ότι σε θέματα τουρκικής πολιτικής είχε και σε ένα μάλλον πολύ συνηθισμένο αντικείμενο τις πολιτικές επιστήμες. Και ύστερα από τη φοιτησή της στο παιδαγωγικό δημοτικής εκπαίδευσης. Θα έχει αυτή τη διετία και πια η συγκεκριμένη βέβαιο πάντως είναι του Ινστιτούτου του 2002 με θέμα. Μάλιστα. Η ουσία είναι μία, Αντώνη, ότι ο κόσμος είναι βαθιά προβληματισμένος. Στην Γερμανία, εκεί βρίσκεται. Εκεί βρίσκεται. Σόδομα και Γόμορα με την και όλα τα ονόματα του ΧΙΠΣΙΖΕΝ. Έχεις βιώσει καταστάσεις σαν τομεάρχης. Δεν έχω πρόβλημα, γιατί να μην το πούμε. Παλαιότερα, τώρα πηγήματα, σήματα, θεωρίες, φιλοσοφίες και αυγά και καλάθια μαζί. Πρέπει να τα πούμε όλα. Και ο κόσμο δεν θα στιγματίσουμε εμείς πρόσωπα. Να πεις κάτι. Μπροστά τους να ξέρουν την Κυριακή, και αυτό είναι η προπαγάνδα για τη Νέα Δημοκρατία, την οποία θα την αναλύσω ευθύς αμέσως. Θα την αναλύσω ευθύς αμέσως. Ο κύριος και προτού φτάσω σε πρόσκληση στον κύριο Καρατζαφέρη να με πει
Έχει μέλλον τώρα. Ξέρεις που βγαίνει και λέει. Ο θάνατος της Ελλάδος είναι το ένα. Το ένα είναι το ζήτημα. Όλα τα εργασιακά, όλες οι συμβάσεις. Καταλήγοντας και μπορεί να μπει ο κόσμος ότι έξουσο. Σκουπίστε, πουλήστε, τελειώσαμε, Αντώνη. Τον πρώτο Υπουργό Οικονομικών, πες του που τον αγαπάς πάρα πολύ, τον Παπανδρέου. Ναι. Τον Παπανδρέου του Γιώργου τώρα. Τον ανιψιό του Υπουργού της Νέας Δημοκρατίας, του αείμνηστου, του Μητσοτάκη, του Υπουργού. Μπράβο, πες το, ναι. Να το πούμε. Πες να ακούσει ο κόσμος το περίφημο. Πάει στην Bilderberg τώρα τελευταία. Πάει ήταν το παρατσούκλι του, γιατί έχει φέρει να θυμηθούμε το όνομά του. Τι εικό θυμάσαι τι είχε πει, έκανε στα ίμια. Ναι. Αντώνη, τι καραγκιοζηλίκια το πρωί έχουν πει τα αντίθετα και μετά από 2 μέρες έχουν ξαναπεί τα κτλ. Βέρτικο λέει. Έπαθα βέρτικο. Πώς τον λένε τώρα, εν τω μεταξύ, η νέα αρχή βγήκε και στο Ζάπιο κιόλας ο κύριος Σαμαράς. Ζάπια 2, Ζάπια 3. Δημήτρη, άκου να μην μπερδεύεται ο κόσμος. Άλλο η σύμβαση. Άλλοι λένε είναι το ίδιο. Η Δανειακή Σύμβαση έχει εφαρμοστικό. Είναι εκείνοι οι οποίοι πρέπει να καταργηθούν. Και πάμε τώρα σε αυτοί που θεωρούνται αντιμνημονιακοί. Να σε ρωτήσω εγώ, ο ΣΥΡΙΖΑ μπορεί να φέρει τα πάνω κάτω υπέρ της εργατιάς όπως πρεσβεύει? Άκουσε να δεις. Τα νομοσχέδια, στην εκπομπή της ΝΕΤ που πάνε. Και τι έγινε? Πού θα μας πάνε, στο Απολώνιο? Αυτό είναι αυτό το οποίο λένε ότι δεν μπορούν να μας βγάλουν από την Ευρωζώνη. Σε ρωτάω. Πολύ καλά βγαίνει ο κύριος. Καταρχήν όλα είναι αντιμνημονιακά. Όλοι λένε να καταργηθεί. Τώρα να μιλήσουμε ανοιχτά τώρα. Ακριβώς. Χθες που μιλούσε έγινε αντιμνημονιακός. Πρόσεξε να δεις όμως, για να είμαστε δίκαιοι. Η στολή την οποία έστειλε λέει ότι μερικοί όροι όταν έστειλε και για να πάρουμε. Και τώρα, εάν σε πολύ δύσκολο σταυροδρόμι που πάνε οι πληροφορίες λένε ότι πάνε στήθος με στήθος. 40% κανένα δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς το πρώτο κόμμα. Ποιος θα ενωθεί? Λοιπόν, αν ας πούμε ότι το πρώτο κόμμα είναι ο Τσίπρας, θα αφήσουν να κυβερνήσει ο Τσίπρας. Πόσους μήνες? Διότι εάν τα κάνει, γιατί ας θυμηθούμε Δημήτρη το Πασόκ, άλλα έλεγε στο μπαλκόνι και άλλα έκανε στις πάλι εκλογές. Και αυτό το ενισχύει. Μία πληροφορία που μου ήρθε, μία γερμανική εταιρεία στη Θεσσαλονίκη, με την έκθεση. Διαλύσει και η χώρα μου από τις τρίτες εκλογές. Ας πούμε λοιπόν ότι πέρα τα εχέγγυα στην Ευρώπη. Έτσι. Λοιπόν, και του λένε όχι. Ο κύριος Τσίπρας και θα κάνει δημοψήφισμα του ευρώ. Άρα λοιπόν μόνοι μας θα φύγουμε και θα πάμε. Δηλαδή για να αντιμετωπίσουμε πλέον τα έξοδα και τα χρέη θα πρέπει να πάμε σε νόμισμα δικό μας. Της άποψης, καλός ή κακός, είτε βεβαιασμένα είτε στη δραχμή και επίσης, δεν βλέπω μέλλον. Μπήκε στο χορό και η Ισπανία τώρα, Δημήτρη, ότι μου έκανε πολύ κακή εντύπωση η τελευταία συνέντευξη που έδωσε στο Μέγα ο κύριος Ολάν, ο οποίος ναι μεν είπε ότι θα βοηθήσει την Ελλάδα, αλλά και οι Έλληνες να κάνουν αυτό που πρέπει. Και αυτό που πρέπει να κάνουν οι Έλληνες που λένε όλοι τι είναι, είμαστε. Άκουσα σήμερα τα απόγευμα και βγήκε τα προβλήματα των χωρών της Ευρωζώνης, λοιπόν, αλλά σημασία δίνω σε αυτό το γηπαετό, σε αυτό ο οποίος βγήκε και είπε ότι 3 μήνες την Ευρωζώνη. Έχει 3 μήνες προθεσμία. Εν τω μεταξύ έχουν βάλει τις χώρες σε αυτούς τους οίκους, φιτς, μιτς, πώς λένε αυτούς, αν οι τράπεζες είναι οι κυρίαρχες. Οι τράπεζες είναι οι μόνοι που δεν θα ζητήσουν στα τράπεζες. Με σοφροσύνη να τα σκεφτούμε όλα του μετά την υπογραφή της 26 Οκτωβρίου που βγήκε και πανηγύρισε ο Βενιζέλος. Εκείνος λέει ότι μας αφαιρεί τόσα δισεκατομμύρια από το χρέος στο επιτόκιο. Το μηνύμα δανειστεί από Ρωσία χώρες, εκεί και το διεθνές, γιατί πάω παίρνω δάνειο από μια άλλη τράπεζα και το ξεπληρώνω. Τι τη νοιάζει τώρα την τράπεζα όπου τα πήρα τα χρήματα εγώ. Το θέμα είναι ότι η Κύπρος και αυτή αυτό, από τη Ρωσία. Τι είναι και η Κύπρος για τον boom. Και η Κύπρος. Ωραία τα λέει πάντως. Άμα είναι και αληθινά, υπαρκτά και η γύμνια, γιατί γνωρίζω ότι ο κύριο Βαρουφάκη από τον ρωτήσανε τι αυτούτε και από όσα σας πώς θα γίνει και αντίον του μνημονίου. Πώς θα βρουν αυτοί οι καρκινοπαθείς τηλεόραση πρωτοέρθονται, πήρε δανεικά για να πάρει το φάρμακο. Και να πληρώνουν, Αντώνη, που τους πεθαίνουν τους ανθρώπους οι καταστάσεις. Βάλε. Και άλλοι με αγαπητοί φίλοι και επανερχόμαστε. Αληθινά ψέματα, δεύτερο μέρος της εκπομπής. Τώρα αλήθειες λέμε ή ψέματα, Αντώνη. Αυτό θα το κρίνει ο Καμένο στην διακαναλική που είχε παρακολούθησα σήμερα
Να πάρουμε τις γερμανικές αποζημιώσεις που είναι 250 τόσα εκατομμύρια. Κανείς δεν θα πάρει αποζημιώσεις. Πόσο χρονοβόρο είναι αυτό. Τώρα που έχουμε εξαθλιωθεί, που είναι όλα υπό ξένη κατοχή. Και αυτό ήθελα να πω. Δεν θέλουμε να σπείρουμε τον πανικό και τον φόβο, αλλά με το αγγλικό δίκαιο που έχουν υπογράψει τώρα, το ελληνικό κράτος να υπερασπίσει δικαίως με μία απόφαση από το δικαστή. Ο κράτος δεν μπορεί να υπερασπίσει τους πολίτες. Που καήκαμε, φίλες και φίλοι. Τι θα γίνει, ένας Θεός ξέρει. Βέβαια, πάμε τώρα το δίσκο από την δεύτερη πλευρά. Σιγά σιγά από στόμα σε στόμα έχει μεταδοθεί ότι δεν συμφέρει την Ευρώπη, ότι βγάζουν μεγάλα κέρδη, ιδίως την κατάσταση που υπάρχει στην Ελλάδα. Γι' αυτό συζητιέται, αν και περνάει στα απλά, στα μικρά, να δοθεί παράταση Ελλήνων. Άλλοι λένε θα είναι μέχρι προσαρμογή, δηλαδή να είναι πιο ήπια, χρόνος της προσαρμογής. Για 5 δώσουν οι Γερμανοί, διαφορετικά δεν θα πάρουν τίποτα. Είναι πάρα πολύ απλό. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Καλά τα λες εσύ, Αντώνη, αλλά είναι μεγάλα που βιώνουν μικροί και μεγάλοι, ληστείες, φόνοι κτλ. Μας είπανε ότι ο σημερινός έχει μία μεζονέτα 200 Porsche, δεν ξέρω, Cayenne ναι. Ένα εξοχικό, όλα αυτά με δανεικά. Μάλιστα. Και δεν κάνουμε σε ένα κράτος το οποίο δεν παράγει τίποτα. Ή δεν το αφήνουν να γίνει τίποτα. Δεν το εισάγουν. Βγάζουμε το κρολάδι του ΠΕΑ, κατά πολύ, είναι και από το δικό μας. Παίρνουν δηλαδή χειμώνα. Εντάξει, μπράβο στη Δανία. Τόσα χρόνια που ήταν στη Νέα Δημοκρατία, τίποτα δεν έβλεπε. Ξενείο απάνω στην Κομοτηνή σκιζόταν. Αντώνη, όλοι λίγο πολύ. Εάν δεν επέμβαινε κάποιος στη σύμβαση, η Τουρκία να ελέγχει, μέχρι εκεί θα το φτάναμε το θέμα. Βέβαια, οι Αμερικανοί, το πρώτο πρόβλημα είναι το όνομα των Σκοπίων τους. Το δεύτερο μεγάλο πρόβλημα είναι τα πετρέλαια, τα οποία από πληροφορίες που έχω από τους Κινέζους, νότια της Κρήτης υπάρχει ή πολύ πετρέλαιο ή πολύ φυσικό αέριο. Πάρα πολύ. Όσο δεν υπάρχει στην Καβάλα, στον Πρίνο εκεί, και όσο δεν υπάρχει στην Κύπρο. Νότια της Κρήτης, λέει, γίνεται ο χαμός. Και θα είναι η αιτία του πολέμου, μακάρι να είναι λίγων ημερών, μακάρι να διαψευστώ σε αυτό που λέω. Δεν θέλω να τρομοκρατήσω, θα είναι αιτία έντασης. Και εσύ το γνωρίζεις ότι θα γίνει ένταση στο Αιγαίο. Πάντως οι τελευταίες πληροφορίες μου, Δημήτρη, λένε ότι η Νέα Δημοκρατία και η ΣΥΡΙΖΑ αγωνίζονται στήθος με στήθος. Από 24 ώρες σε 24 ώρες, από ώρα σε ώρα ή πάνω από την κάλπη θα κρυφθεί το ποιος θα είναι πρώτος από τους δύο. Τρίτο θα είναι το ΠΑΣΟΚ, και τώρα εδώ για την τέταρτη θέση βάζει σοβαρή υποψηφιότητα και η Χρυσή Αυγή. Και αυτό έχει ακουστεί και... Το επεισόδιο με τον κύριο Κασιδιάρη τίνει, αντί να μειώσει το ποσοστό της Χρυσής Αυγής, έχει δώσει όθηση. Μου το ομολόγησαν εμένα επώνυμοι, δεν θέλω να πω ονόματα, μεγάλων κομμάτων που έχουν θητεύσει και βουλευτές ή είναι βουλευτές. Δεν θέλω να πω περισσότερα, τώρα πια δεν είναι κανένας βέβαια με το μεταβατικό αυτό στάδιο. Μου το ομολόγησαν λοιπόν 2 τον αριθμό τουλάχιστον, ότι αυτό που έκανε η Κανέλη με του Δούρου ήρθε μπούμεραγκ υπέρ του Κασιδιάρη. Ήρθε υπέρ. Γιατί ο κόσμος, Αντώνη, έχει αγανακτήσει ο κόσμος. Δεν τρώει κουτόχορτο. Εκεί φαίνεται, όλα τα κατάλαβε όλα. Δηλαδή η αύξηση του ποσοστού της Χρυσής Αυγής είναι η αγανάκτηση του κόσμου. Γιατί κανένας δεν μιλάει για πατρίδα, κανένας δεν μιλάει για θρησκεία, κανένας δεν μιλάει για οικογένεια. Το Πασόκ τα διέλυσε και τα τρία αυτά, δηλαδή τα έκανε φίλο και φτερό. Να σου πω εγώ μια αλήθεια, φασιστοειδή υπάρχουν σε όλα τα κόμματα. Υπάρχουν ή δεν υπάρχουν? Βεβαίως. Τραμπούκι και φασιστοειδή. Και άνθρωποι που έχουν καταστρέψει την Ελλάδα. Χωρίς μπουνιές και σφαλιάρες, μπορεί και με υπογραφές. Εγώ σαν Αντώνης Βενιζέλος έχω πιστεί ότι ψηφίζοντας το ΣΥΡΙΖΑ ψηφίζεις το νέο ΠΑΣΟΚ. Μακάρι να κάνω λάθος, για το καλό της Ελλάδος. Πιστεύω ότι δεν κάνω όμως. Η Αμερική ποιον στηρίζει αυτές τις ώρες? Όλα δείχνουν ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό έμαθα κι εγώ και όλα δείχνουν ΣΥΡΙΖΑ. Έχω προβληματιστεί. Επειδή χάσαν την εμπιστοσύνη τους στον Αντώνη του Σαμαρά, φέραν την κυρία Μπακογιάννη πίσω
Αλλά και αυτή πιστεύω, Δημήτρη, ότι δεν θα τραβήξει πολύ. Τι έκανε αυτή η γυναίκα? Έφυγε από την ψηφο... Δικαιολογημένα παίζουν στην τηλεόραση τώρα τα βίντεο που μια εβδομάδα πρωτού γίνει... Τα παιδάκια παίζουν ακόμη, τα παιδάκια που ασχολούν μέσα στο σχολείο με το ευρώ. Ακριβώς. Όχι, δεν είναι μόνο η διαφήμιση. Άκουσα, το παίζουν το σπότ αυτό που είναι οι δηλώσεις της κυρίας Μπακογιάννη εναντίον της Νέας Δημοκρατίας και εναντίον του κύριου Σαμαρά, και μετά από μια εβδομάδα είναι μαζί και αναγκάζουν τον κύριο μαζί θα είναι. τον Τράγκα από το Extra 3 να τους πετάει ρύζια και κουφέτα και να λέει να ζήσουν τα παιδιά. Δηλαδή έχουν γίνει ξεφτύλα. Δεν μιλήσανε και είπανε για κυβέρνηση όλων μαζί. Καταρχήν, αφού μας πήγανε σε νέες εκλογές, γιατί ευαγγελίζονται ο τάδε και ο τάδε ότι εθνική σύμπραξη και τα λοιπά? Γιατί να κάνουν εκλογές? Υπάρχει ένα μεγάλο... Δημήτρη, εσύ πιστεύεις ότι εάν δεν θέλαν... Η Μέρκελ τελειώνει, μέρες μετράει. Εσύ πιστεύεις ότι θα παίρναγαν τόσοι λαθρομετανάστες? Αυτή η κακούργα, να στο πω εσύ πιστεύεις ότι τόσοι λαθρομετανάστες θα παίρναγαν εάν δεν το ήθελαν οι Αμερικάνοι? Υπάρχει σχέδιο. Υπάρχει σχέδιο. Μιλάμε για 1,5 εκατομμύριο και βγαίνει ο Καρατζαφέρης σήμερα και λέει από το κρατικό της Νίκαιας, τον Πειραιά, και λέει ότι εάν δεν περιθάλπταμε τους λαθρομετανάστες, αν δεν περιγράφαμε και πώς το λένε, εάν δεν περιθάλπταμε τους λαθρομετανάστες, θα είχαμε χρήματα για την υγεία, τα νοσοκομεία θα είχαν για την υγεία. Θες μια σκληρή αλήθεια? Θέλω. Πήγε φτωχός ταλέπορος. Θα σου δώσω τα μηνύματα σε λίγο. Να γεννήσει η γυναίκα του και επειδή δεν είχε το αντίτιμο. Μακάρι να είναι ψέματα. Του έχουν κρατήσει το παιδί μέσα στην κλινική. Ο Ιησούς Χριστός. Αν έχει γίνει αυτό βγήκε από... Αυτό πρέπει να καταγγελθεί. Δηλαδή απίστευτα πράγματα. Καλά έκανε ο Λαζόπουλος και τους έκανε ρόμπα, μας λέει η Ιωάννα. Συμφωνούμε πάρα πολύ. Δεν βλέπω Λαζόπουλο, δεν μπορώ να το κρίνω. Συμφωνούμε δεν μ' αρέσει η φάτσα του εμένα. Συμφωνούμε πάρα πολύ. Γιατί είναι κρατικοτρόφιμος. Κρατικοδίαιτος. Συμφωνούμε. Από τα ιδιωτικά κανάλια και τα μεγαλοσυμφέροντα. Εντάξει, ο Λάκης έχει το δικό του τρόπο. Ο Λάκης είναι τυχερός τότε που μέσα στην πυρόγα, στο Ιωάννα, και αυτός δεν πήγε φαντάρος όμως. Δεν πήγανε φαντάρι και τους τσιμπήσανε και με τα άλλα κόλπα και τα κάνανε γαργάρα γιατί ήταν πολύ επώνυμοι μέσα. Ο υποφαινόμενος Αντώνης Βενιζέλος με το ναρκαλιευτικό που υπηρετούσε, παρακολουθούσε το πυρηρέι στο χώρα όταν φώναζε ο Παπανδρέου «Βυθίσατε το χώρα». Πάντως του Παπανδρέου, του αείμνηστου, του συγχωρεμένου, του αναγνωρίζω ότι για το δεν θα τα έκανε αυτά τα πράγματα. Να σε σφάζει και να γελάς. Δεν θα υπήρχαν τέτοια πράγματα επί Αντρέα Παπανδρέου. Ο Αντρέας Παπανδρέου είχε άλλο ειδικό βάρος. Οι σύγχρονοι πολιτικοί δεν μπορούν να αγγίξουν του κόμματός του εννοώ. Βέβαια. Εντάξει. Άλλο και η Νέα Δημοκρατία έχει την ιστορία της και το κάθε κόμμα. Τώρα πια όμως εγώ δεν βρίσκω κόμματα. Εγώ βρίσκω συμμαχίες. Υπάρχει μία ερώτηση. Αφού όλοι είναι αντιμνημονιακοί, γιατί δεν ομονοούν? Να πάνε όλοι μαζί, να καθίσουν κάτω σε ένα τραπέζι και να πούνε τι είναι καλό για την πατρίδα. Να συμφωνήσουν σε 5 βασικά μέρη. Ο Παναγιώτης λέει γιατί ποιος δεν τους αφήνει να βγάλουν τα πετρέλαια? Ποιοι είναι οι ρυθμιστές? Αυτοί οι Αμερικάνοι. Οι Αμερικάνοι, οι Ρώσοι είναι και αυτοί σε ετοιμότητα. Βέβαια, οι Ρώσοι, να σου πω κάτι. Οι Ρώσοι, όλο το παιχνίδι, φίλε Παναγιώτη, για ενημέρωσέ μας. Ναι, όλο το παιχνίδι παίζεται στο λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Όπως ξέρεις, Δημήτρη, έχει σταματήσει ο αγωγός στη Βουλγαρία. Ναι, ο Μπουργκάς έχει σταματήσει εκεί. Όλοι έχουν πέσει με τα μούτρα για να πάρουν το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης. Που αυτό είναι η είσοδος στη Μαύρη Θάλασσα. Από εκεί μπορεί να φορτώνουν αέριο τα καράβια και να φεύγουν, να συνεχιστεί ο αγωγός και να γίνει αυτό. Είναι μεγάλη στρατηγική. Πόσοι έχουν ξεπουλήσει την Ελλάδα. Εν τω μεταξύ, αγαπητέ Παναγιώτη, μια που ασχολείσαι για τα πετρέλαια, μου έδωσες ευκαιρία να πω ότι την Κυριακή που μας πέρασε συζήταγα σε κάποιο σπίτι με κάποιους ανθρώπους που ήξεραν τι λέγαν. 2 χιλιόμετρα κάτω από τη θάλασσα, κάτω από τον πυθμένα της θάλασσας που πρέπει να μπει το τρυπάνι, συναντάνε τα 2 χιλιόμετρα κάτω από τη θάλασσα, από εκεί πέρα αρχίζουν και ψάχνουν για πετρέλαιο ή φυσικό αέριο. Και αν δεν υπάρχει πολύ μεγάλη πίεση του πετρελαίου, αυτό βγαίνει σαν αέριο. Αν θα έχουμε, η ερώτηση είναι, Δημήτρη μου, αν τη Δευτέρα έχουμε πρωθυπουργό. Τι θα γίνει πάλι, Σόδομα και Γόμορα θα πηγαίνουν, έρχονται.
στον Παπούλια. Θα μας κουράσουν για άλλη μια φορά με τις αηδίες αυτές. Μεταξύ μας τώρα λέμε και αλήθειες. Ο Τσίπρας, αηδίες συναντήσεις. ο Τσίπρας κάναμε εάν δεν συνεργαστεί με τη δημοκρατική αριστερά του Κουβέλη, δεν κυβερνάει, δεν θέλει να κυβερνήσει. Το Πασόκ δεν θέλει ο Τσίπρας να πάει με τον κύριο Βενιζέλο, δεν θέλει να πάει με το Πασόκ. Η Νέα Δημοκρατία θέλει να πάει με όλους. Ο Καμένος είπε σήμερα το μεσημέρι, αν κάτσουμε λέει όλοι μαζί σε ένα τραπέζι και κουβεντιάσουμε, έχω χάσει και εγώ και τα αυγά και τα και κουβεντιάσουμε και βρούμε κοινούς στόχους, θα συμπράξουμε, αλλά με άλλα πρόσωπα. Και αν λύσουμε λέει το θέμα που απασχολεί την Ελλάδα με το μνημόνιο, μετά τον κάνουμε πρωθυπουργό, λέει το Σαμαρά, για μια μέρα να του φύγει το ψυχολογικό βάρος που έχει. Εγώ, Αντώνη, φοβάμαι ότι θα βγει ο κόσμος στους δρόμους. Αγαπητοί μου φίλοι, είναι καραγκιουζιλίκια. Θα βγει ο κόσμος στους δρόμους, φοβάμαι ότι θα βγει. Μόλις ο λαός βρει έναν ηγέτη που θα τον εμπνέει και θα τον πιστευτεί για τους πολιτικούς. Γιατί αν πιστεύουμε όλοι τι λέει ο κύριος Τσίπρας, θα πηγαίναμε στον κύριο Τσίπρα, ο οποίος Δευτέρα, Τετάρτη, Παρασκευή λέει έχει το κελάνι, άλλα από τον κύριο Τσίπρα, λέει ο καθένας έχει. Όταν βγαίνεις σαν κόμμα, πρέπει τη συνισταμένη να έχεις βρει τι θα κάνεις και όχι μόνο τι θα κάνεις, πώς θα το. Ιστορίες που πηγάζουν από αξιόπιστη πηγή, από διανοού, από μονές. Μετά τις εκλογές 2-3 μέρες ένα από τα πρώην μεγάλα κόμματα θα γίνει Στάχτη και Μπούρμπερι. Πάει για Μπούρμπερι. Θα διαλύσει, θα φύγει τρέχοντας ο σημερινός του αρχηγός, τρέχοντας τα κρυφό. Εγώ πιστεύω θα γίνει, θα πρέπει κάποιος να. Κύριος Παπακοσταντίνου, γιατί κυκλοφορεί τώρα που δεν έχει το άσυλο. Ο κύριος Παπακοσταντίνου δεν έχει άσυλο. Δεν λέμε ότι είναι ένοχος, αλλά να αποδείξει ότι είναι αυτό. Μα αυτό δεν σου είπα ότι το ευρώ μπήκαμε με δάνειο, ξεγελάσαμε τους ξένους. Μα είναι δυνατόν. Είναι καταγεγραμμένα όλα αυτά. Αυτοί ξέρετε ότι κάνουν οι πρεσβείες εδώ στην Αθήνα, στην Ελλάδα που έχουν οι ξένοι. Τι νομίζετε, ότι όσοι γεύματα έχουν πάει. Θα βγουν σαν τα μανιτάρια αυτοί που περιμένουν, οι ισοκομματικοί, και θα πούνε Ελλάδα, έφερε στην τάδε. Εγώ φοβάμαι, καταλαβαίνω, εγώ φοβάμαι, σπαστεί, σίγουρα ο κύριος Σαμαράς βέβαια ότι ας βγει ο ΣΥΡΙΖΑ. Ο ΣΥΡΙΖΑ βουίζει ο τόπος θα είναι πρέπει να γίνει κυβέρνηση. Η Ελλάδα το δρόμο της δεν ενδιαφέρει. Ρόμπες έχουμε γίνει έτσι. Ο πικραμένος θα πάει. Ποιος τώρα για τον υπηρεσιακό πρωθυπουργό και με τρέχος. Τι θα είσαι Δημήτρη, ήθελα να ξέρω. Και ο κάθε πικραμένος. Ήθελα να ξέρω από αυτούς. Περάσανε από λέσχες, περάσανε από διαπλεκόμενα γιατί να πάμε σε δεύτερες εκλογές. Δεν μας δώσουν λεφτά όταν δεν γίνει. Αυτό που να γίνει η εκταμείευση της δεύτερης δόσης, η εξοπολίτευση. Η Νέα Δημοκρατία τα βρίσκουν σε αυτά. Να σας είναι ένα πιθανό κυβέρνηση, είναι ένα πιθανό σενάριο. Βέβαια, δεν ξέρουμε αν σας δώσει. Υπάρχει και η ελεύθερη βούληση του ανθρώπου. Ό,τι του κόβει το μυαλό. Είμαστε, να το πούμε, Αντώνη, προσπαθούμε να διαλευκάνουμε κάποια πράγματα, αλλά οι ρίζες έρχονται από εδώ. Ρόμπο έχουν κάνει την κέλο όπως προανέφερα. Η αλήθεια είναι ότι η ιστορία της ανθρωπότητας έχει δείξει ότι όποιος και τη γλύφανε, δεν θα πούμε ονόματα, τους βλέπαμε τους γελίους από τις τηλεοράσεις. Πηγαίνουν το στόμα του ακόμα. Ο Τσοχατζόπουλος είναι έτοιμος, διότι ναι, αλλά στο νοσοκομείο είναι έτοιμος. Θα έχουμε σώδο. Ποιος έχει τη δύναμη να σκοτώσει. Μιλάει ο Σόιμπλε, για αυτό Σόιμπλε, με ποιοι τα πήρανε να φέρουνε και στα Δημήτρη, ακούω σε όλους τους πολιτικούς αρχηγούς και νομίζω για να φέρουν τα χρήματα πίσω θα δώσουμε ασυλία σε αυτούς οι οποίοι τα έβγαλαν έξω. Δηλαδή, εγώ είμαι τώρα στην Ελλάδα, κλέβω, παίρνω μίζες, τα βγάζω στο εξωτερικό και μετά τα φέρνω μέσα και είμαι λευκή περιστερά. Δικά μου θα είναι τα λεφτά. Τα έχουν πει δυστυχώς επώνυμοι καραγκιόζηδες αυτά. Δηλαδή και τα έχουν πει από διάφορα κόμματα. Άσε με, Αντώνη, μη με πρεσάρεις άλλο με το θέμα αυτό. Να σου πω μια αλήθεια. Τον Έλληνα αυτή την ώρα, πετρέλαια, καλά τα λες εσύ και φυσικά αέρια, τον ενδιαφέρει πάρα πολύ, πέρα από την παιδεία που την έχουν διαλύσει, τα άμυρα τα παιδάκια, τι θέλουν και συνεχίζουν και πάνε φροντιστήρια, τι θέλουν και μαθαίνουν ξένες γλώσσες, όταν η παιδεία μας νοσεί και θα περάσουν χρόνια να υπολωθούν οι πληγές. Τον ενδιαφέρει πάνω απ' όλα, καταρχήν η πείνα να ξεπεραστεί και η δημόσια ασφάλεια. Μπορείς να πει και η υγεία. Σου είπα, υπάρχει καταγγελία ότι πήγε ταλέπορος, το μωρό το κρατήσανε και τους είπανε φέρτε τουλάχιστον μια προκαταβολή για να πάρετε το μωρό. Αν έχει γίνει αυτό, τότε να πάμε να βουτήξουμε όλοι μαζί όπου βρούμε.
Ας βγει να το καταγγείλει επώνυμα ο συνανθρωπός μας. Στο διαδίκτυο το διάβασα κάπου. Επίσης, Δημήτρη, θέλω να πω ότι... Το πιστεύεις εσύ αυτό ότι έχει γίνει σε θα είναι πια ανθρώπινη δουλεία. Δηλαδή έκανε μια μητέρα ένα παιδάκι ταλέπορη και το κρατήσανε το παιδί. Τι θα το κάνουν, θα το πουλήσουνε, θα το δώσουν αλλού. Πού είναι ο Λοβέρδος τώρα? Πού είναι ο κύριος αυτός? Που έβγαινε και έλεγε ότι εγώ θα την αναμορφώσω την υγεία κλπ. Άφησε τα νοσοκομεία. Στην Άντζελα πάντως, πολλές βραδιές. Είναι πολλές στην Άντζελα Δημητρίου. Στην Άντζελα Δημητρίου, εδώ έχουμε φωτογραφίες. Μόνος του ή με καμιά βουλευτή από τη Θεσσαλονίκη? Δεν ξέρω, δεν μπερδεύεις τώρα. Το ρίξε. Ξέρω εγώ τι έγινε, τι γίνεται. Πολλά ακούγονται, ρε παιδιά. Αντώνη, σε χαίρομαι διότι έχεις περπατήσει μέσα στη Νέα Δημοκρατία και σε θεωρώ εκλεκτό φίλο γιατί είσαι πρώτον αδέσμευτος. Δεύτερον, έχεις πολλούς φίλους γιατί λες αλήθειες. Αυτό προσπαθώ και κάνω και εγώ πια, διότι συχάθηκα τον ίδιο με τον εαυτό. Όταν κάποια πράγματα προσπάθησα κάποτε να τα υιοθετήσω και ανακάλυψα ότι εδώ τη χάρπαστη και πιο επώνυμη τη χάρπαστη φρόντιζαν από χρόνια για το πουγγί τους, Αντώνη μου. Αντώνη μου, φρόντιζαν για τις αρπαχτές τους και δεν τους ενδιέφερε καθόλου η Ελλάδα μας. Πάντως, ο αδερφός μας ο Άβελ θα σηκωθεί και θα γίνει χειρότερος από τον Γκάιν. Βλέπω αν θα συνεχιστεί αυτή η κατάσταση, γιατί ξέρεις υπάρχει λίγο λίπος σε μερικούς ακόμα. Υπάρχει λιγάκι λίπος. Μόλις κατηλθεί και αυτό, Θεέ μου. Ο ΕΟΠΗ τι λέει, ο ΕΟΠΗ? Είναι βιώσιμος. Εγώ σαν γιατρός που είμαι πληρώνω τα φάρμακά μου, αγαπητοί μου φίλοι. Τι πράγματα είναι αυτά? Το τσάι, το ταμείο στο οποίο δίνω 700 ευρώ το μήνα για την ασφάλισή μου, που δίνω, αυτή τη στιγμή δεν έχω ούτε περίθαλψη ούτε τίποτα. Θα περιμένω, λέει, την 1η Ιουλίου αν θα μπούμε στον ΕΟΠΗ. Δηλαδή εμένα κάθε μήνα μου παίρνουν 700 ευρώ, αλλά εγώ πάω αγοράζω τα φάρμακά μου, πληρώνω τους γιατρούς και το νοσοκομείο. Ένα φρικτό πράγμα έχει γίνει η Ελλάδα. Και το άλλο, ρε Δημήτρη μου, σε πρωινή εκπομπή του Μέγα, που ήρθε αυτός από την Αυστραλία, ο ταξιτζής, αυτός που ζητάει, έχει συνεταιρισμό με κάποιους άλλους Έλληνες στη Μελβούρνη και ζητάει από εδώ να πάρει Έλληνες οδηγούς για 1.400 άτομα, λέει, θέλει να πάει. Ξέρεις πόσες αιτήσεις κάναν? 15.000 αιτήσεις για 1.400 άτομα. Ο άνθρωπος δεν ξέρει τι να κάνει. Λέει, δεν περίμενα. Η Περιφέρεια Στερεάς Ελλάδος έχει προκηρύξει 500 θέσεις με κάνα 500 το μήνα. Δηλαδή που μας καταντήσανε. Για ποιες θέσεις? Σε ρολούκουμο, για εθελοντική εργασία σε δήμους, σε μουσεία. Να κάνουν τι? Χαμαλοσκαψίματα και τέτοια για κάνα 500. Για εργάτες δηλαδή. Λοιπόν, είναι ξερολούκουμο όπως καταντήσανε για ανέργους. Περγατάς που είναι? Εγώ αυτό που έχω να πω, η περιφέρεια που βρίσκεται? Στη Λαμία. Τι ρόλο παίζει η περιφέρεια? Πού είναι ο περγατάς? Ο κάθε περγατάς, όχι, εμείς είμαστε εδώ. Είναι όλοι μέσα στο θόκο τους, στο χρυσό κλουβί τους, να το πω έτσι, σε όλο το Πανελλήνιο περιφερειάρχες, αυτοί που τα δημιούργησαν, τα καρπώνεται ο άμυρος ελληνικός λαός, ο φορολογούμενος. Τι ρόλο παίζουν οι περιφερειάρχες, οι αντιπεριφερειάρχες και οι περιφερειακοί σύμβουλοι που έχουν πόστα και τσιμπάνε μισθούς? Μπορείς να μου πεις? Παραμύθια της Καλυμάς. Εγώ θαυμάζω τον Δήμαρχο Ορχομενού, ο οποίος είναι ο μόνος ο οποίος έχει κάνει κάτι, δηλαδή αύξησε τα δημοτικά τέλη και έχει βάλει ρολόγια τώρα, έχει βάλει ρολόγια να πληρώνει